καλά να περάσεις. Πέρασε η ώρα. Πέρασε έξω. Τι σημαίνουν αυτές οι εκφράσεις? Πάμε να δούμε. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Γενικά το ρήμα περνώ χρησιμοποιείται σε διάφορες περιπτώσεις. Σήμερα όμως θα δούμε 4 από αυτές. Λοιπόν, κυριολεκτικά σημαίνει διασχίζω, διέρχομαι. Για παράδειγμα, κάθε πρωί περνάω αυτόν τον δρόμο. Πέρασαν τη μεγάλη πόρτα και μπήκαν μέσα. Πέρασε έξω. Πολλές φορές όμως χρησιμοποιείται για να δείξουμε ότι ξοδεύουμε τον χρόνο μας με καλό ή με κακό τρόπο. Για παράδειγμα, πώς πέρασες στις διακοπές σου? Περάσαμε μια υπέροχη βραδιά. Μάλιστα υπάρχει και μια έκφραση που λέμε περνάω ζωή και κότα, που σημαίνει ότι περνάω υπέροχα, ξοδεύω δηλαδή υπέροχα το χρόνο μου, έχω μια πολύ καλή ζωή. Επίσης το χρησιμοποιούμε για να δείξουμε ότι τελείωσε ή τελειώνει ο χρόνος μας. Όπως είπα πριν, πέρασε η ώρα, πρέπει να φύγω. Και τέλος, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ρήμα περνώ, ώστε να δηλώνει πετυχαίνω στις εξετάσεις, πετυχαίνω σε έναν διαγωνισμό ή μπαίνω στο πανεπιστήμιο. Για παράδειγμα, πέρασε με επιτυχία τις εξετάσεις. Πέρασε πρώτος στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Γράψε μου κάτω στα σχόλια αν ξέρεις και άλλους τρόπους που χρησιμοποιείτε το ρήμα περνώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό μάθημα. Ελπίζω να σου άρεσε. Αν ναι, κάνε μας ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια σε όλους!